Κάθε πόσο συχνά ταΐζετε τους γάτους, Δαν? Τους ταΐζω κάθε πρωί και κάθε απόγευμα τέτοια ώρα. Καθημερινά. Και πόσο καιρό έχει που το κάνετε τούτο? Έχει πολλά χρόνια, έχει γύρω στα 15 χρόνια. Κάθε μέρα για 15 χρόνια? Περίπου, μπορεί και παραπάνω. Γιατί το κάνετε έτσι? Αγαπώ τα λυπάμαι, ξέρεις, τα αγαπάς, κανένας δεν τα φροντίζει. Είναι πλάσματα του Θεού και αυτά, οπωσδήποτε. Ένα πιάτο φαΐ και ένα ποτήρι νερό να πιούν, δεν νομίζω να αποστίζει τίποτε. Τι τροχήν τους φέρνετε, έχει και πράγματα μαϊρεμένα εδώ. Ναι. Τους βάζω λίγα ζυμαρικά κάθε μέρα και μια-δυο κονσέρβες μέσα. Και εντάξει, τα μαγειρεύουμε πάνω. Καμιά φορά μπορεί και από σπίτι, αν περισσέψει κάτι το οποίο μια-δυο ημερών, ας πούμε, μπορεί να το βάλουμε. Να κάνουμε μακαρόνια με κυμά ή κανένα ψητό πάλι, οτιδήποτε, ναι. Ρωτώ, επειδή λέτε ότι δεν κοστίζει, αλλά κάτι κοστίζει. Εντάξει. Αυτό όπως μπορεί να το δει ο καθένας. Έναν καφέ την ημέρα μπορεί να κοστίζει. Ναι. Πεςτε μου, εσείς πόσο συχνά ταΐζετε τους γάτους, Δάμε? Κάθε μέρα δύο φορές την ημέρα. Θέλω κάπου 16 σηκώτια την εβδομάδα, εκτός το βράδυ τις κονσέρβες και τα πισκότητα. Επολίνα, διότι έρχεται ο κόσμος και πετάσει τους γάτους μέσα στα διατηρητέα. Εμείς λυπούμαστε να μην τους βάλουμε φαΐ. Πόσο χρόνια έχει που το κάνουν έτσι ή πόσο καιρό? Έχει 5-6 χρόνια τώρα. Κάθε μέρα? Ναι. Είναι πια και εμπόδιο κάπου που ποτέ. Στην αδερφή μου, στη Λαρνακά, λυπούμε τους. Δηλαδή, κάθε πρωί κάτω από την πολυκατοικία μας έχει περίπου 40 γάτους. Σηκώνουμε 5.30 να τους βάλω να φά για να φιούν να με ξυπνήσει ο κόσμος να τους δει. Γιατί το κάνουν έτσι? Λυπούμε τους. Λυπούμε βασικά τα ζώα, αλλά εμένα ποιος να με λυπηθεί, εκουραστήκα. Και κάτι να κάνει και ο Δήμος, να τα στηρώσει, διότι γεννούν συνέχεια. Νομίζετε έχουμε υπερβολικά πολλούς γάτους στη Λευκοσία? Από ό,τι βλέπω υπάρχουν. Κάποτε πριν χρόνια θυμάμαι πήγε να εφαρμοστεί κάποιο πρόγραμμα με να τους στηρώνουν, αλλά δεν ξέρω μετά τι έγινε. Ίσως δεν βρήκαν κονδύλια, δεν ξέρω τι έγινε. Αλλά νομίζω έτσι για έναν έλεγχο πιστεύω ότι... Γιατί είναι κρίμα για τέτοια τα γατάκια. Δηλαδή φαντάσου στους 40-50 βαθμούς το καλοκαίρι ή το χειμώνα μέσα στη βροχή και μέσα στο κρύο, ας πούμε. Ναι, εντάξει, έτσι νιώθω, έτσι κάνω. Τουλάχιστον βλέπεις κι εσύ. Είναι κρίμα εκείνη η μητέρα με το μωρό. Αν δεν υπήρχε, ας πούμε, πού θα βρει φαγητό να το ταΐσει εκείνο το μωράκι, ας πούμε. Δηλαδή έρχεσαι και σκέφτεσαι και εσύ ο ίδιος. Αν είχα κι εγώ μωρό και δεν είχα να το ταΐσω, πώς θα αισθανόσουν, ας πούμε.